Είδετε ποτέ σας μωρόν 1 χρονού να βλέπει τον εαυτόν του στις φωτογραφίες? Σήμερα ζήσαμε κάτι μαγικό και θέλουμε να το μοιραστούμε μαζί σας. Ήρθε λοιπόν σήμερα ο Κωνσταντίνος με τη μάμα του για να πιάσουν το άλμπομ που έκαμε με τη φωτογράφηση. Η αντίδραση του απλά πήχαν. Άνοιγε τις σελίδες, έβλεπε το πρόσωπο του και μετά έβλεπε μας και πραγματικά έσκασε από τα γέλια. Ήταν σαν να επιβεβαίωνε ότι τούτο που έζησε είναι αλήθεια και ήθελε να επιβεβαιώσει από εμάς. Ήταν ενθουσιασμένος, γελούσε και έπρεπε μας μια πορεία. Λες ένα λοφτείο ήταν, μα πώς γίνεται να είμαι εγώ εκεί μέσα? Για τούτη είναι η μαγεία της φωτογραφίας. Είναι απλά εικόνες, είναι αναμνήσεις που να βλέπουν ξανά και ξανά και να το ζουν για πάντα. Εάν ο Κωνσταντίνος σε τόσο μικρή ηλικία να αντέδρασε έτσι, φανταστείτε εσείς και τα παιδιά σας πώς θα αντιδράσετε όταν δείτε τις δικές σας τις φωτογραφίες μετά από χρόνια. Μην αφήκετε στιγμές της οικογένειας σας να χαθούν. Κρατήστε τις για πάντα.